Συνεδρίασε το Περιφερειακό Συμβούλιο μέσω τηλεδιάσκεψης. Τα θέματα ημερήσιας διάταξης ήταν η επικύρωση της ειδικής συνεδρίασης και δύο ακόμη θέματα που είχαν να κάνουν με τη σύσταση και συγκρότηση επιτροπών. Συγκεκριμένα, αποφασίστηκε από τα μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου η σύσταση των Επιτροπών Περιβάλλοντος Χωρικού Σχεδιασμού και Ανάπτυξης και Κοινωνικών Θεμάτων του Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά και συγκρότηση των Επιτροπών Περιβάλλοντος Χωρικού Σχεδιασμού και Ανάπτυξης και Κοινωνικών Θεμάτων επίσης του Περιφερειακού Συμβουλίου. Σύμφωνα με τον Σταύρο Παργανά, η απόφαση ήταν αναγκαία μετά την αλλαγή σκυτάλης που υπήρξε προλίγου χρονικού διαστήματος, όταν ο Νίκος Ζήκος, επικεφαλής παραταξιάρπη, παραχώρησε τη θέση του στον Ζώη Γαλατά. Ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου ενημέρωσε το Σώμα ότι κατόπιν ερωτήματος στο αρμόδιο Υπουργείο του δόθηκε η απάντηση ότι πρέπει να γίνει εκ νέου σύσταση και συγκρότηση των επιτροπών. Όπερ και γένετο. Κύριε Περιφερειάρχα, τα ονόματα για την Επιτροπή Περιβάλλοντος Χωρικού Σχεδιασμού Ανάπτυξης Περιφέρειας, οποία θέλω να τα διαβάσω εγώ, να μην σκουράζεστε. Διαβάστε εσείς όπως ήταν. Όπως ήταν. Λοιπόν, Σίμου Τάσου Αναστασία, Γοργόλης Βασίλειος, ελέγξτε λίγο. Ναυρόζουγλου Παναγιώτα, Γαϊτανίδης Πρόδρομος, Λάμπρου Αλκιβιάδης, Βαρένης Δημήτριος, Σπανοπούλου Σάρα Ηλιάνα, μιλάμε στα τακτικά μέλη, Φώτης Φώτιος, από την παράταξη κοινών των υπηρετών. Κύριε Ζάψα, μου τα έχετε πει κιόλας, να τα πω, να τα πω εγώ. Πείτε εσείς πώς θέλετε. Να τα πείτε εσείς για την Επιτροπή Περιβάλλοντος και για την κοινωνικών θεμάτων θα τα πω εγώ γιατί έχω λόγο. Okay, ευχαριστώ. Λοιπόν, περιβάλλοντος, ο κύριος Κοροναίος Θεόδωρος και η κυρία Λέκα Χριστίνα. Ορίζονται συμφέρον. Με συγχωρείτε, δεν προβλέπετε μυστική ψηφοφορία. Είπαμε με ορισμό, έχω στείλει και το έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών, με το οποίο και στην Περιφέρεια Αττικής έγινε με ορισμό από τους επικεφαλείς των παρατάξεων. Όχι ορισμό από τον Περιφερειάρχη. Όχι όλα τα μέλη. Αν μου επιτρέπετε, νομίζω, και αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Ότι προβλέπει μυστική ψηφοφορία μεταξύ των λοιπόν παρατάξεων και αν δεν γίνει ορισμό από τον Περιφερειάρχη. Έγινε αυτό ή γίνεται ορισμός από τις λοιπές παρατάξεις. Σας το λέω γιατί ξέρετε ότι μια άλλη φορά πήγε στην αποκεντρωμένη για τον τύπο. Ωραία, εντάξει, να προσφύγετε. Είναι ορισμός από τις λοιπές παρατάξεις. Λοιπόν, αυτό θέλω να διευκρινίσετε για τον κύριο Περιφερειάρχη. Των μελών των λοιπόν παρατάξεων. Οι λοιπές της παρατάξης δικιάς του κύριος Περιφερειάρχης, οι λοιπές παρατάξεις υποψηφίας μεταξύ τους έχουν συνεννοηθεί και έχουν επιλέξει τα μέλη αυτά. Μυστική, έτσι. Εσείς μπορείτε να κάνετε σε αυτή την κατάσταση μυστική ψηφοφορία να την κάνετε. Παρακαλώ, πάω παρακάτω. Κύριε Πρόεδρε, να το ξεπεράσουμε και αυτό. Εάν υπάρχει και ένα μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου που θέλει να εκχωρήσουν οι επικεφαλείς την εξουσιοδότηση στον Περιφερειάρχη για να έχουμε την νομιμότητα, να το κάνουμε και αυτό να τελειώνουμε. Ναι, εγώ κύριε Ζάψα, είμαι σαφής, έχω την άποψη και θα προσφύγω ότι ο νόμος προβλέπει μυστική ψηφοφορία, διαφορετικά ορίζει και των λοιπόν παρατάξεων της δικής σας, του κύριου Ριζόπουλου και των άλλων, ο κύριος Περιφερειάρχης. Και όχι εσείς. Το αντιπαρέρχομαι λοιπόν εγώ και προτείνω στο Σώμα και στον Πρόεδρο. Κύριος Περιφερειάρχη, γνωρίζει τα μέλη αυτά. Εξουσιοδοτώ τον Περιφερειάρχη να επικυρώσει αυτά που θα προτείνω. Το κάνουν όλοι. Φυσικά όλοι. Ο κύριος Τριζόπουλος, ο κύριος Δημητρή, όλοι, έτσι. Καλώς. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, παράταξη ορίζονται Σιπήρο κύριος Τριζόπουλος. Παράταξη Ήπειρος όλων κύριος Δημητρίου. Παράταξη Λαϊκής Ήπειρος κυρία Ζέκα Πάσχου Κωνσταντίνα. Και από την παράταξη αριστερή παρέμβαση την Ήπειρο κύριος Ζώης Γαλατάς.